Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε στο δεύτερο podcast της σειράς «Η Οδύσσεια όπως πραγματικά την έγραψε ο Όμηρος». Το σημερινό επεισόδιο θα είναι μεγάλο και γεμάτο ζουμερές πληροφορίες, αφού πρόκειται για μία ραψοδία της οποίας μια πολύ σύντομη περίληψη μόνο διδαχτήκαμε στο σχολείο. Ενώ σήμερα θα δούμε τι ακριβώς συνέβη σύμφωνα με τον Όμηρο και φυσικά όπως και στο πρώτο επεισόδιο της σειράς θα σχολιάσουμε τι γράφει ο Όμηρος, γιατί το γράφει και τι κρύβεται πίσω από αυτό που γράφει. Για να μην βγει το podcast 2ωρο και με μισήσετε, χώρισα την δεύτερη ραψοδία σε 2 μέρη. Αυτό είναι το πρώτο μέρος και σε λίγες μέρες θα ανεβεί και το δεύτερο. Ας θυμηθούμε λίγο τι είδαμε στο πρώτο podcast. Στην πρώτη ραψοδία δηλαδή. Στο προηγούμενο επεισόδιο το μόνο που μάθαμε για τον Οδυσσέα είναι πως βρισκόταν μακριά από την πατρίδα του. Ήταν κρατούμενος στο νησί της νύμφης Καλυψός. Είδαμε όμως επίσης πως οι θεοί είχαν ήδη πάρει τη μεγάλη απόφαση. Ο ήρωας έπρεπε επιτέλους να επιστρέψει στην Ιθάκη. Η Αθηνά, πιστή προστάτηδά του, δεν πήγε αμέσως στον ίδιο. Επέλεξε πρώτα να επισκεφτεί τον γιο του, τον νεαρό Τηλέμαχο, που μεγάλωσε σχεδόν χωρίς να γνωρίσει καθόλου τον πατέρα του. Με τη μορφή του Μέντη, του βασιλιά των Ταφίων, του έδωσε θάρρος, τον προέτρεψε να συγκαλέσει συνέλευση των Ιθακισίων και να αναζητήσει πληροφορίες για τον Οδυσσέα στην Πύλο και στη Σπάρτη. Κάπως έτσι τελείωσε η πρώτη ραψοδία. Η ραψοδία Β αρχίζει ακριβώς τη στιγμή που ο Τηλέμαχος αποφασίζει να μετατρέψει τα λόγια της θεάς σε πράξη. Και εδώ βρίσκεται η πρώτη μεγάλη ιδιοφυΐα του Ομήρου. Ο ποιητής δεν παρουσιάζει ποτέ τους ήρωές του να μεταμορφώνονται ξαφνικά. Η αλλαγή γίνεται σταδιακά. Ο Τηλέμαχος δεν κοιμήθηκε παιδί και ξύπνησε άντρας. Αντιθέτως, κάθε του απόφαση αποτελεί ένα ακόμη βήμα προς την ωριμότητα. Αυτό το ταξίδι προς την ενηλικίωση οι μελετητές το ονομάζουν τηλεμάχια και καταλαμβάνει, όπως είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο, τις 4 πρώτες ραψοδίες του έπους. Ίσως μάλιστα αυτό να εκπλήσει πολλούς σύγχρονους αναγνώστες. Όταν ακούμε την λέξη Οδύσσεια, περιμένουμε να δούμε αμέσως τον Οδυσσέα. Όμως ο Όμηρος επιλέγει να καθυστερήσει την εμφάνισή του. Γιατί? Διότι θέλει πρώτα να μας δείξει τι σημαίνει η απουσία του. Ο ήρωας δεν βρίσκεται ακόμη στη σκηνή, κι όμως όλοι μιλούν για αυτόν. Οι μνηστήρες φοβούνται την επιστροφή του. Η Πηνελόπη τον περιμένει. Ο Τηλέμαχος προσπαθεί να σταθεί αντάξιος του ονόματός του. Ακόμη και οι θεοί γι' αυτόν συζητούν. Έτσι ο Οδυσσέας είναι παντού, χωρίς να εμφανίζεται πουθενά. Αυτό είναι από τα ωραιότερα αφηγηματικά τεχνάσματα του Ομήρου. Ο ποιητής ανοίγει τη δεύτερη ραψοδία με μία εικόνα γεμάτη φως. Η αυγή έχει μόλις απλωθεί πάνω από την Ιθάκη και ο Τηλέμαχος σηκώνεται από το κρεβάτι του. Δίνεται προσεκτικά, περνά στους ώμους του το ξύφος, παίρνει στα χέρια του το στιβαρό δόρυ και διατάζει τους κήρυκες να καλέσουν τον λαό σε συνέλευση. Η περιγραφή φαίνεται απλή. Στην πραγματικότητα όμως, κάθε λεπτομέρεια είναι προσεκτικά επιλεγμένη. Ο Όμηρος θα μπορούσε απλώς να γράψει «Ο Τηλέμαχος πήγε στην αγορά». Δεν το κάνει όμως. Αφιερώνει αρκετούς στίχους μόνο στην προετοιμασία του. Γιατί? Θα σου πω εγώ. Επειδή δεν περιγράφει έναν νέο που βγαίνει από το σπίτι του. Περιγράφει έναν πρίγκιπα που ετοιμάζεται επιτέλους να εμφανιστεί δημόσια ως αρχηγός του οίκου του. Και πηγαίνει μάλιστα στην πρώτη συνέλευση που θα γίνει μετά από 20 ολόκληρα χρόνια.
Το ξύφος και το δόρυ δεν είναι απλώς όπλα, είναι σύμβολα. Στην ομηρική κοινωνία η εξουσία δεν ασκείται μόνο με λόγια. Ο άρχοντας οφείλει να μπορεί να πολεμήσει, να μπορεί να προστατεύσει τον οίκο του και να υπερασπιστεί φυσικά τους ανθρώπους του. Έτσι, όταν ο τηλέμαχος ζώνεται το ξύφος του, δεν προετοιμάζεται για μάχη. Προετοιμάζεται για να αναλάβει την ευθύνη. Τον ακολουθούν 2 γρήγορα σκυλιά. Η εικόνα αυτή είναι χαρακτηριστική των επικών ηρώων. Τα κυνηγετικά σκυλιά συμβολίζουν την αριστοκρατική ζωή. Προφανώς και δεν πρόκειται για μία τυχαία λεπτομέρεια. Ο Όμηρος με λίγες πινελιές μας θυμίζει ότι ο τηλέμαχος ανήκει σε βασιλικό γένος, ακόμη κι αν το παλάτι του βρίσκεται σήμερα υποκατάληψη από τους μνηστήρες. Οι κήρυκες διασχίζουν την πόλη. Με δυνατή φωνή καλούν όλους τους κατοίκους να συγκεντρωθούν στην αγορά. Και σε αυτό το σημείο είναι που ο ποιητής μας αποκαλύπτει ότι δεν είχε πραγματοποιηθεί συνέλευση από τότε που είχε φύγει ο Οδυσσέας για την Τρία. 20 ολόκληρα χρόνια. Ας σταθούμε λίγο σε αυτή τη φράση. Συχνά διαβάζουμε την Οδύσσεια σαν μία περιπέτεια γεμάτη κύκλοπες, σιρήνες και τέρατα. Όμως πριν από όλα αυτά είναι μία ιστορία για μία κοινωνία που έχει χάσει τον βασιλιά της, έχει χάσει τον ηγέτη της. Η Ιθάκη δεν είναι ένα βασίλειο που λειτουργεί κανονικά. Είναι μία πολιτεία σε παρατεταμένη κρίση. Δεν υπάρχουν θεσμοί που να λειτουργούν όπως πρέπει. Δεν συγκαλείται συνέλευση. Κανείς δεν παίρνει αποφάσεις. Οι μνηστήρες κάνουν ό,τι θέλουν. Η περιουσία του βασιλιά λαιλατείται καθημερινά. Ο τηλέμαχος μεγαλώνει χωρίς πατέρα. Η Πινελόπη πιέζεται να παντρευτεί. Ολόκληρη η κοινωνική ισορροπία έχει διαταραχθεί. Ο Όμηρος λοιπόν δεν μας αφηγείται μόνο μία οικογενειακή ιστορία. Περιγράφει τι συμβαίνει όταν η νόμιμη εξουσία απουσιάζει για πολλά χρόνια. Και ίσως αυτός να είναι και ένας από τους λόγους που η Οδύσσεια εξακολουθεί να συγκινεί μέχρι σήμερα. Δεν μιλά μόνο για την επιστροφή ενός ανθρώπου στο σπίτι του. Μιλά για την αποκατάσταση της τάξης σε έναν κόσμο που έχει βυθιστεί στην αταξία. Θα μου επιτρέψετε να κάνω ακόμη ένα σχόλιο εδώ. Είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον ότι ο Όμηρος δεν παρουσιάζει τον τηλέμαχο ως έναν επαναστάτη που αποφασίζει να πάρει μόνος του την εξουσία. Το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να συγκαλέσει τη συνέλευση του λαού. Αυτό δείχνει πως ακόμη και στον κόσμο των ομηρικών βασιλέων η δημόσια συγκέντρωση και ο λόγος έχουν τεράστια σημασία. Ο βασιλιάς δεν κυβερνά μόνο με το σπαθί του. Κυβερνά επίσης πείθοντας, ακούγοντας και φυσικά εκθέτοντας δημόσια την υπόθεσή του. Γι' αυτό και η σκηνή που ακολουθεί δεν είναι απλώς μία οικογενειακή διαμάχη. Είναι μία από τις πρώτες μεγάλες πολιτικές σκηνές της ευρωπαϊκής λογοτεχνίας. Και εκεί θα μας οδηγήσει ο Όμηρος αμέσως μετά. Η αγορά της Ιθάκης αρχίζει σιγά σιγά να γεμίζει. Άνδρες κάθε ηλικίας αφήνουν τις δουλειές τους και κατευθύνονται προς τον χώρο της συνέλευσης. Άλλοι έρχονται από τα χωράφια, άλλοι από το λιμάνι, άλλοι από τα σπίτια τους. Οι κήρυκες έχουν ήδη διαδώσει το μήνυμα του τηλέμαχου και όλοι αναρωτιούνται το ίδιο πράγμα. Γιατί συγκλήθηκε ξαφνικά συνέλευση? Ο Όμηρος μας λέει ότι οι περισσότεροι είναι γεμάτοι απορία. Φυσικά. Κανείς σχεδόν δεν θυμάται πότε έγινε η τελευταία συγκέντρωση του λαού. 20 χρόνια είχαν περάσει χωρίς να ακουστεί δημόσιος λόγος, χωρίς να συζητηθούν τα κοινά. Η εικόνα αυτή είναι αποκαλυπτική. Η απουσία του Οδυσσέα δεν σήμαινε μόνο ότι έλειπε ένας σύζυγος και ένας πατέρας.
σήμαινε ότι είχε παραλύσει ολόκληρη η πολιτική ζωή του νησιού. Αυτό είναι ένα σημείο που αξίζει να προσέξουμε. Συχνά θεωρούμε ότι οι βασιλείς της Ομηρικής εποχής κυβερνούσαν απολύτως μόνοι τους. Ο Όμηρος όμως παρουσιάζει μία πιο σύνθετη εικόνα. Υπάρχει ο βασιλιάς, υπάρχουν οι άριστοι, αλλά υπάρχει και η συνέλευση του λαού. Δεν πρόκειται προφανώς για δημοκρατία με τη σημασία που θα αποκτήσει αργότερα στην Αθήνα, όμως ο δημόσιος λόγος και η γνώμη της κοινότητας έχουν ήδη βαρύτητα. Ο Όμηρος φαίνεται να πιστεύει ότι η εξουσία δεν νομιμοποιείται μόνο από την καταγωγή, αλλά και από τη δημόσια παρουσία του ηγεμόνα. Ο άρχοντας οφείλει να εμφανίζεται ενώπιον του λαού, να ακούγεται και φυσικά να ακούει. Και αυτό ακριβώς πρόκειται να κάνει τώρα ο Τηλέμαχος για πρώτη φορά στη ζωή του. Ανάμεσα στους συγκεντρωμένους ανθρώπους σηκώνεται ένας ηλικιωμένος άνδρας, ο οποίος ονομάζεται Αιγύπτιος. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Όμηρος του δίνει όνομα. Στο έπος πολλά πρόσωπα εμφανίζονται για λίγους μόνο στίχους και παραμένουν ανώνυμα. Όταν όμως ο ποιητής κατονομάζει κάποιον, συνήθως θέλει να του προσδώσει ιδιαίτερη σημασία. Ο Αιγύπτιος είναι βαθιά συγκινημένος που βλέπει ξανά συγκεντρωμένους τους Ιθακίσιους. Με απορία ρωτά ποιος κάλεσε αυτή τη συνέλευση. Είναι άραγε κάποιος που έλαβε είδηση για την επιστροφή των Αχαιών? Μήπως υπάρχει κάποιος κίνδυνος που απειλεί το νησί? Ή μήπως πρόκειται για άλλο σοβαρό ζήτημα που αφορά όλους? Τα ερωτήματα αυτά δεν είναι τυχαία. Δείχνουν ποιες ήταν οι βασικές αρμοδιότητες μιας τέτοιας συνέλευσης. Ποιες ήταν? Η ασφάλεια της κοινότητας, οι ειδήσεις από τον έξω κόσμο και τα σημαντικά δημόσια ζητήματα. Στη συνέχεια όμως ο Όμηρος προσθέτει μία πληροφορία που στην πρώτη ανάγνωση μοιάζει σχεδόν περιττή. Μαθαίνουμε ότι ο Αιγύπτιος είχε 4 γιους. 3 βρίσκονται στην Ιθάκη. Ο 4ος, ο Άντυφος, ακολούθησε τον Οδυσσέα στην επιστροφή από την Τρία και βρήκε τραγικό θάνατο στη χώρα των Κυκλόπων. Ο Πολύφημος τον καταβρόχθησε πρώτο. Γιατί όμως ο Όμηρος θυμάται ξαφνικά αυτό το περιστατικό? Εδώ βρίσκεται μία από τις πιο ανθρώπινες, θα λέγαμε, στιγμές της Οδύσσειας. Ο Τροικός πόλεμος έχει τελειώσει εδώ και χρόνια και όμως οι άνθρωποι εξακολουθούν να μετρούν τις απώλειες. Ο Αιγύπτιος δεν είναι ένας τυχαίος γέροντας. Είναι ένας πατέρας που δεν ξαναείδε ποτέ το παιδί του. Και προσέξτε κάτι συγκλονιστικό κατά τη γνώμη μου. Ο Όμηρος δεν περιγράφει τον θάνατο του γιου εδώ. Θεωρεί ότι ο ακροατής θα μάθει γι' αυτό αργότερα. Αρκεί μόνο ένα όνομα για να ξυπνήσει μια ολόκληρη τραγωδία. Αυτό είναι χαρακτηριστικό της μεγάλης επικής ποίησης. Οι ήρωες δεν υπάρχουν απομονωμένοι. Οι ιστορίες τους διασταυρώνονται διαρκώς. Θα μπορούσαμε μάλιστα να πούμε ότι η Οδύσσεια είναι γεμάτη από ανθρώπους που ζουν στη σκιά ενός πολέμου, ο οποίος έχει τελειώσει στρατιωτικά, αλλά όχι ψυχολογικά. Σήμερα θα μιλούσαμε ίσως για τις μακροχρόνιες συνέπειες του πολέμου πάνω στις οικογένειες. Ο Όμηρος ασφαλώς δεν χρησιμοποιεί τέτοιους όρους, τους δείχνει όμως. Ένας ηλικιωμένος πατέρας σηκώνεται να μιλήσει στη συνέλευση και εμείς μαθαίνουμε σχεδόν τυχαία ότι έχασε τον γιο του στην εκστρατεία. Χωρίς θρήνους, χωρίς δραματικές περιγραφές, μόνο με μία φράση. Και ακριβώς γι' αυτό η συγκίνηση γίνεται ακόμη μεγαλύτερη. Όταν ο Αιγύπτιος τελειώνει τον λόγο του, όλα τα βλέμματα στρέφονται στον νεαρό πρίγκιπα. Ο Τηλέμαχος σηκώνεται από τη θέση του,
και οι κήρυκες του παραδίδουν το σκύπτρο, το σύμβολο δηλαδή του δικαιώματος να μιλήσει δημόσια. Δεν πρόκειται για μία ασήμαντη λεπτομέρεια. Στον ομηρικό κόσμο, το σκύπτρο δεν είναι απλώς ένα διακοσμητικό αντικείμενο. Είναι το ορατό σύμβολο της νόμιμης εξουσίας και του δημόσιου λόγου. Όποιος κρατά το σκύπτρο έχει και τον λόγο. Οι υπόλοιποι οφείλουν να σιωπούν και να ακούν μόνο. Είναι μια εικόνα που θα συναντήσουμε πολλές φορές τόσο στην Ιλιάδα όσο και στην Οδύσσεια. Και εδώ ο Όμηρος κάνει κάτι εξαιρετικά λεπτό. Δεν μας λέει ότι ο Τηλέμαχος έγινε ξαφνικά γενναίος. Μας δείχνει τα σημάδια της αλλαγής. Στέκεται όρθιος μπροστά σε ολόκληρο τον λαό. Κρατά το σκύπτρο, ετοιμάζεται να μιλήσει και είναι η πρώτη δημόσια δοκιμασία της ζωής του. Ένα τελευταίο σχόλιο πριν αρχίσει η μεγάλη αγόρευση του Τηλέμαχου. Αν διαβάσουμε προσεκτικά τη δεύτερη ραψοδία, θα διαπιστώσουμε ότι μέχρι αυτό το σημείο ο Οδυσσέας εξακολουθεί να απουσιάζει και όμως ο γιος του αρχίζει σιγά σιγά να κινείται σαν εκείνον. Ο Όμηρος προφανώς δεν αντιγράφει τον πατέρα στον γιο. Δείχνει ότι η αρετή, η ευθύνη και η ηγεσία καλλιεργούνται μέσα από τις πράξεις. Ο Τηλέμαχος προφανώς δεν γεννήθηκε έτοιμος βασιλιάς, αλλά γίνεται σιγά σιγά άξιος της καταγωγής του. Και τώρα φτάνουμε σε μία από τις σημαντικότερες σκηνές της τηλεμάχιας, την πρώτη μεγάλη δημόσια αγόρευση του Τηλέμαχου. Εκεί θα δούμε έναν νέο που μπροστά σε ολόκληρη την κοινότητά του τολμά για πρώτη φορά να υψώσει τη φωνή του απέναντι στους ισχυρούς μνηστήρες. Η στιγμή έχει φτάσει. Ολόκληρη η Ιθάκη είναι συγκεντρωμένη. Ο νεαρός Τηλέμαχος κρατά στα χέρια του το σκύπτρο και για πρώτη φορά στη ζωή του πρέπει να μιλήσει δημόσια. Ο Όμηρος δεν αρχίζει αμέσως τον λόγο. Πριν ακόμη ακουστεί η πρώτη λέξη, μας λέει κάτι συγκινητικό. Ο Τηλέμαχος ξεσπά σε κλάματα. Δεν είναι από φόβο, ούτε από αδυναμία. Είναι από τη συγκίνηση της στιγμής. Βρίσκεται μπροστά στους ανθρώπους που γνώριζαν τον πατέρα του, μπροστά στους γέροντες που είχαν πολεμήσει δίπλα στον Οδυσσέα και συνειδητοποιεί ότι εκείνος δεν είναι πια το μικρό παιδί που θυμούνται. Τώρα πρέπει να σταθεί στη θέση του πατέρα του. Ο Όμηρος σημειώνει ότι ο λαός τον λυπήθηκε. Η φράση αυτή είναι μικρή, αλλά πολύ σημαντική. Μας δείχνει ότι οι Ιθακίσοι δεν είναι εχθροί του Τηλέμαχου, δεν τον περιφρονούν. Αντιθέτως, αναγνωρίζουν ότι έχει μεγαλώσει μέσα σε μία αδικία. Και εδώ βρίσκεται μία ακόμη από τις λεπτές αφηγηματικές επιλογές του ποιητή. Ο Όμηρος δημιουργεί πρώτα τη συμπάθεια του ακροατή και ύστερα δίνει τον λόγο στον ήρωά του. Ο Τηλέμαχος αρχίζει να μιλά με τρόπο που ίσως εκπλήσει τον σύγχρονο ακροατή. Δεν μιλά για κάποιον κίνδυνο, δεν μιλά για πόλεμο, δεν ζητά φόρους, δεν συζητά για την διοίκηση του νησιού. Λέει καθαρά ότι η συνέλευση έγινε για τη δική του συμφορά. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Θα περίμενε κανείς ότι ένα προσωπικό οικογενειακό πρόβλημα δεν θα αφορούσε ολόκληρη την κοινότητα. Και όμως, στον κόσμο του Ομήρου τα πράγματα λειτουργούν διαφορετικά. Ο οίκος, το σπίτι, η οικογένεια, η περιουσία, οι υπηρέτες, η συνέχεια του γένους αποτελεί βασικό κύτταρο της κοινωνίας. Όταν καταρρέει ο οίκος του βασιλιά, δεν υποφέρει μόνο η βασιλική οικογένεια. Αποσταθεροποιείται ολόκληρη η κοινότητα. Γι' αυτό και η υπόθεση του Τηλέμαχου δεν είναι ιδιωτική, είναι δημόσια. Στη συνέχεια ο Τηλέμαχος λέει κάτι που συγκινεί ακόμη και σήμερα. Θυμίζει στους Ιθακίσιους ότι κάποτε είχαν έναν βασιλιά.
έναν άνδρα που τους κυβερνούσε με δικαιοσύνη και πατρική φροντίδα. Εκείνος ο άνθρωπος χάθηκε. Κανείς δεν γνωρίζει αν ζει. Και μαζί του χάθηκε και η ευημερία του οίκου του. Εδώ αξίζει να σταματήσουμε λιγάκι. Ο τηλέμαχος δεν λέει μόνο ότι έχασε τον πατέρα του. Λέει κάτι βαθύτερο. Έχασε και τη δική του θέση μέσα στον κόσμο. Στην ομηρική κοινωνία, η ταυτότητα ενός νέου συνδέεται στενά με τον πατέρα του. Ο πατέρας είναι εκείνος που θα τον διδάξει να κυνηγά, να πολεμά, να μιλά στις συνελεύσεις, να διοικεί τον οίκο του. Ο τηλέμαχος τα στερήθηκε όλα αυτά. Θα μπορούσαμε λοιπόν να πούμε ότι είναι 2 φορές ορφανός. Στερήθηκε τον πατέρα ως πρόσωπο και στερήθηκε και τον πατέρα ως δάσκαλο. Ίσως γι' αυτό η Αθηνά εμφανίζεται τόσο έντονα στις πρώτες ραψοδίες. Όχι για να αντικαταστήσει τον Οδυσσέα, αλλά για να καλύψει το κενό που άφησε η απουσία του. Ο τηλέμαχος στρέφει τώρα την προσοχή του στους ανθρώπους που έχουν καταλάβει το παλάτι. Και εδώ ο λόγος του γίνεται αυστηρότερος. Δεν τους αποκαλεί απλώς ανεπιθύμητους. Τους κατηγορεί ότι καταστρέφουν καθημερινά την περιουσία του. Σφάζουν τα κοπάδια, πίνουν το κρασί, τρώνε το ψωμί, σπαταλούν τα πάντα. Γιατί όμως ο Όμηρος επιμένει τόσο πολύ στα γεύματα των μνηστήρων? Ένας σύγχρονος αναγνώστης ίσως σκεφτεί καλά, εντάξει, τρώνε πολύ. Είναι τόσο τρομερό αυτό? Για έναν ακροατή της ομηρικής εποχής η απάντηση είναι ξεκάθαρη. Ναι, είναι σοβαρό. Πάρα πολύ σοβαρό. Ένας από τους πιο ιερούς θεσμούς στην αρχαία Ελλάδα ήταν η φιλοξενία. Ο ξένος έπρεπε να γίνει δεκτός. Έπρεπε να τραφεί, να ξεκουραστεί, να πάρει δώρα όταν φύγει. Η φιλοξενία όμως δεν ήταν μονόπλευρη. Ο φιλοξενούμενος όφιλε να σεβαστεί τον οικοδεσπότη, να μην γίνει βάρος, να φύγει όταν έρθει η ώρα. Οι μνηστήρες κάνουν ακριβώς το αντίθετο. Συμπεριφέρονται σαν να είναι οι ιδιοκτήτες του παλατιού. Δεν προσβάλλουν μόνο τον τηλέμαχο, παραβιάζουν έναν από τους ιερότερους άγραφους νόμους της εποχής. Και αυτό εξηγεί γιατί ο Όμηρος παρουσιάζει αργότερα την τιμωρία τους, όχι ως προσωπική εκδίκηση του Οδυσσέα, αλλά ως αποκατάσταση της δικαιοσύνης. Και μια μικρή λεπτομέρεια που δύσκολα προσέχουμε. Ο τηλέμαχος δεν απειλεί, δεν σηκώνει όπλα. Τους ζητά να φύγουν. Ή, αν επιμένουν να διεκδικούν την Πηνελόπη, να πάνε στο σπίτι του πατέρα της, του Ικάριου, ώστε να οργανωθεί ένας κανονικός γάμος, όπως απαιτεί το έθιμο. Αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό. Ο Όμηρος θέλει να δείξει εδώ ότι ο τηλέμαχος εξαντλεί πρώτα κάθε νόμιμο μέσο, απευθύνεται στην κοινότητα, επικαλείται τους θεούς, ζητά να εφαρμοστούν τα έθιμα. Η βία δεν είναι η πρώτη του επιλογή. Και όταν αργότερα ο Οδυσσέας θα πάρει τα όπλα, ο ακροατής γνωρίζει ήδη ότι έχουν προηγηθεί προειδοποιήσεις, εκκλήσεις και ευκαιρίες για ειρηνική λύση. Ο λόγος του τηλέμαχου κορυφώνεται με μία δραματική επίκληση. Ζητά από τον Δία και από την Θέμηδα, τη θεά της θείας τάξης και της δικαιοσύνης, να αποδώσουν δίκαιο. Δεν ζητά προσωπική εκδίκηση, ζητά να αποφανθούν οι θεοί ποιος έχει δίκιο. Αυτό είναι ένα ακόμη σημείο όπου ο Όμηρος παρουσιάζει τον νεαρό ήρωα πιο ώριμο από όσο θα περιμέναμε. Δεν θέλει να γίνει τύραννος, θέλει απλώς να αποκατασταθεί η τάξη. Ένα τελευταίο σχόλιο. Αν έπρεπε να συνοψίσουμε τον πρώτο δημόσιο λόγο του τηλέμαχου με μία μόνο φράση, θα λέγαμε ότι είναι η στιγμή κατά την οποία ένας γιος πάβει να περιμένει τον πατέρα του και αρχίζει να αναλαμβάνει ο ίδιος την ευθύνη. Ο Οδυσσέας εξακολουθεί να λείπει, όμως ο οίκος του δεν είναι πια εντελώς ανυπεράσπιστος.
κάποιος βρήκε επιτέλους το θάρρος να υψώσει τη φωνή του. Και αυτό, όσο απλό και αν φαίνεται, είναι η πρώτη πραγματική νίκη του τηλέμαχου. Ο τηλέμαχος ολοκληρώνει τον λόγο του και για λίγες στιγμές επικρατεί σιωπή. Δεν είναι η σιωπή της αδιαφορίας. Είναι εκείνη η σιωπή που ακολουθεί έναν λόγο, ο οποίος άγγιξε όλους όσοι βρίσκονται στη συνέλευση. Ο νεαρός πρίγκιπας μόλις εξέφρασε δημόσια τον πόνο του. Κατήγγειλε τους μνηστήρες. Επικαλέστηκε τη δικαιοσύνη. Ζήτησε τη βοήθεια του Δία και τότε συμβαίνει κάτι εντελώς απρόσμενο. Ο Όμηρος υψώνει ξαφνικά το βλέμμα μας από την αγορά της Ιθάκης στον ουρανό. Εκεί εμφανίζονται δύο μεγάλοι αετοί. Δεν έρχονται τυχαία. Ο ίδιος ο Δίας τους στέλνει. Οι δύο αετοί πετούν πλάι-πλάι και για λίγες στιγμές μοιάζουν να γλιστρούν ήρεμα πάνω από τα κεφάλια των συγκεντρωμένων ανθρώπων. Και ξαφνικά ορμούν ο ένας προς τον άλλο. Χτυπούν ο ένας τον άλλον με τα νύχια τους, σκίζουν τις σάρκες τους, χτυπούν με τα φτερά τους στον αέρα, κάνουν έναν τελευταίο κύκλο πάνω από τη συνέλευση και ύστερα χάνονται. Ολόκληρος ο λαός μένει αποσβολωμένος. Εδώ ο σύγχρονος θεατής ίσως αναρωτηθεί γιατί όχι γεράκια, γιατί όχι κοράκια, γιατί όχι κεραυνούς εφόσον μιλάμε για τον Δία. Η επιλογή του Ομήρου μόνο τυχαία δεν είναι. Ο αετός ήταν το ιερότερο πουλί του Δία. Όταν οι αρχαίοι Έλληνες έβλεπαν αετό σε ασυνήθιστη συμπεριφορά, πίστευαν ότι ο πατέρας των θεών έστελνε κάποιο μήνυμα. Αυτό δεν σημαίνει φυσικά ότι κάθε αετός ήταν ιονός, όμως όταν το πουλί εμφανιζόταν σε μια κρίσιμη στιγμή μπροστά σε πολλούς ανθρώπους και με ασυνήθιστη συμπεριφορά, τότε θεωρούσαν πως οι θεοί μιλούσαν. Είναι σημαντικό να μην αντιμετωπίζουμε αυτό το επεισόδιο με τη σκέψη ενός ανθρώπου του 21ου αιώνα. Για τους ανθρώπους του Ομήρου, ο κόσμος δεν ήταν χωρισμένος σε φυσικό και υπερφυσικό. Η φύση ήταν το μέσο με το οποίο οι θεοί μπορούσαν να εκφράσουν τη βούλησή τους. Ο κεραυνός, ο άνεμος, το πέταγμα ενός πουλιού, ένα παράξενο όνειρο, όλα μπορούσαν να έχουν το δικό τους νόημα. Όχι επειδή οι άνθρωποι καταργούσαν τους νόμους της φύσης, αλλά επειδή η ίδια η φύση αποτελούσε μέρος της θεϊκής τάξης. Άντε, να κάνω ακόμη ένα σχόλιο μικρό. Εδώ ο Όμηρος χρησιμοποιεί μία αφηγηματική τεχνική που θα συναντήσουμε πολλές φορές στην Οδύσσεια. Οι θεοί δεν κατεβαίνουν κάθε φορά από τον Όλυμπο για να πούν «Ο Οδυσσέας επιστρέφει». Θα ήταν αστείο αυτό. Αντιθέτως, στέλνουν σημάδια και αφήνουν τους ανθρώπους να τα ερμηνεύσουν. Με άλλα λόγια, ο ποιητής δημιουργεί ένα παιχνίδι ανάμεσα στην θεϊκή γνώση και στην ανθρώπινη κατανόηση. Οι θεοί γνωρίζουν. Οι άνθρωποι από την άλλη προσπαθούν να καταλάβουν. Δεν τα καταφέρνουν όλοι ασφαλώς. Από το πλήθος σηκώνεται τώρα ένας ηλικιωμένος άνδρας. Είναι ο Αληθέρσης, ο γιος του Μάστορα. Δεν είναι τυχαίος. Ο Όμηρος μας πληροφορεί ότι είναι από τους καλύτερους γνώστες των Ιωνών. Εδώ αξίζει να σταθούμε λιγάκι. Στον κόσμο του Ομήρου δεν μπορούσε ο καθένας να ερμηνεύσει ένα σημάδι. Όπως σήμερα δεν μπορεί ο καθένας να διαβάσει μια αρχαία επιγραφή ή ένα βυζαντινό χειρόγραφο, έτσι τότε υπήρχαν άνθρωποι που είχαν αποκτήσει φήμη για την ικανότητά τους να κατανοούν τα σημάδια των θεών. Ο Αληθέρσης ήταν ένας από αυτούς. Και αυτό έχει σημασία. Ο Όμηρος δεν παρουσιάζει την ερμηνεία του ως προσωπική γνώμη, την παρουσιάζει ως τη γνώμη ενός ανθρώπου που αναγνωρίζεται από ολόκληρη την κοινότητα. Ο Αληθέρσης δεν μιλά με μισόλογα, δεν αφήνει περιθώρια αμφιβολίας, το λέει ξεκάθαρα. Ο Οδυσσέας βρίσκεται κοντά, δεν πέθανε, δεν χάθηκε, θα επιστρέψει. Και όταν επιστρέψει
θα φέρει τον όλεθρο στους μνηστήρες. Προσέξτε πόσο τολμηρός είναι ο Όμηρος. Εμείς, ως αναγνώστες, γνωρίζουμε ήδη από την πρώτη ραψοδία ότι οι θεοί αποφάσισαν πως ο Οδυσσέας έπρεπε πια να επιστρέψει στην Ιθάκη. Τώρα το μαθαίνουν και οι άνθρωποι της Ιθάκης. Η προφητεία δεν αποκαλύπτει κάτι καινούριο σε εμάς, στον ακροατή. Αποκαλύπτει κάτι καινούριο στους ήρωες. Αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα μυστικά της επικής αφήγησης. Το ενδιαφέρον δεν βρίσκεται στο αν θα επιστρέψει ο Οδυσσέας. Εμείς το γνωρίζουμε ήδη. Το ενδιαφέρον βρίσκεται στο πώς θα αντιδράσουν όσοι ακούν αυτή την προειδοποίηση. Αν σταματούσαν σε αυτό το σημείο οι μνηστήρες, αν εγκατέλειπαν το παλάτι, αν ζητούσαν συγγνώμη, ίσως να σώζονταν. Ο Αληθέρσης τους δίνει αυτή την ευκαιρία. Σχεδόν τους παρακαλάει, τους προειδοποιεί. Δεν μιλά μόνο για το καλό του τηλέμαχου. Μιλά και για το δικό τους καλό. Και εδώ βλέπουμε κάτι που θα συναντήσουμε και αργότερα στην αρχαία τραγωδία. Οι ήρωες δεν οδηγούνται στην καταστροφή επειδή δεν γνώριζαν, οδηγούνται επειδή αρνήθηκαν να ακούσουν. Αυτό είναι ίσως ένα από τα πιο διαχρονικά διδάγματα της αρχαίας ελληνικής γραμματείας. Πόσες φορές στην ανθρώπινη ιστορία δεν υπήρξαν προειδοποιήσεις που αγνοήθηκαν. Πόσες φορές άνθρωποι, λαοί ή ηγέτες πίστεψαν ότι τίποτα δεν τους αγγίζει. Ο Όμηρος φαίνεται να μας λέει ότι η μεγαλύτερη τύφλωση δεν είναι να μην βλέπεις το μέλλον. Είναι να απορρίπτεις την αλήθεια όταν βρίσκεται μπροστά στα μάτια σου. Εδώ θα ήθελα να κάνουμε μία μικρή παύση. Αν παρατηρήσουμε τη δομή της δεύτερης ραψοδίας, θα δούμε ότι ο Όμηρος αυξάνει σταδιακά την ένταση. Πρώτα μίλησε ο τηλέμαχος. Ύστερα μίλησαν οι θεοί μέσω του Ιωνού. Τώρα μιλά ένας αναγνωρισμένος μάντης. Με άλλα λόγια, ο ποιητής συσσωρεύει αποδείξεις. Πρώτα η ανθρώπινη δικαιοσύνη, έπειτα η θεϊκή βούληση, τέλος η επίσημη ερμηνεία της θεϊκής βούλησης. Τι απομένει λοιπόν? Να δούμε αν οι μνηστήρες θα συνετιστούν. Η απάντηση θα δοθεί αμέσως. Και είναι μία από τις πιο αποκαλυπτικές στιγμές για τον χαρακτήρα τους. Γελούν. Δεν γελούν επειδή ο Αληθέρσης έκανε λάθος, γελούν επειδή πιστεύουν ότι δεν πρόκειται να του συμβεί τίποτε. Αυτό ακριβώς είναι η ύβρις. Όχι απλώς η αλαζονία, αλλά η πεποίθηση ότι ούτε οι θεοί, ούτε οι νόμοι, ούτε η δικαιοσύνη μπορούν να σε αγγίξουν. Και στην αρχαία ελληνική σκέψη, όταν ένας άνθρωπος φτάσει σε αυτό το σημείο, η πτώση του έχει ήδη αρχίσει. Η προφητεία του Αληθέρση πέφτει πάνω στη συνέλευση σαν κεραυνός. Για λίγα λεπτά δεν μιλάει κανείς. Οι γυρεότεροι κοιτάζουν ανήσυχοι ο ένας τον άλλον. Ο λαός μοιάζει να περιμένει την αντίδραση των μνηστήρων. Αν υπήρχε έστω ένας άνθρωπος ανάμεσά τους που να διαθέτει λίγη σύνεση, ίσως αυτή να ήταν η στιγμή να σηκωθεί και να πει «Φτάνει ρε παιδιά, ας φύγουμε και ας επιστρέψουμε στα σπίτια μας». Όμως ο Όμηρος γνωρίζει πολύ καλά ότι η τραγωδία δεν γεννιέται από τη σύνεση, γεννιέται από την αλαζονία. Και έτσι σηκώνεται ο Ευρύμαχος. Οι περισσότεροι θυμούνται ως αρχηγό των μνηστήρων τον Αντίνο. Και πράγματι, ο Αντίνος ήταν ο πιο βίαιος. Ο Ευρύμαχος όμως είναι κάτι διαφορετικό. Είναι ο άνθρωπος που ξέρει να μιλά. Είναι ευγενικός όταν τον συμφέρει. Είναι χαμογελαστός όταν θέλει. Είναι πιστικός. Αλλά πίσω από την ευγένεια κρύβεται η ίδια ακριβώς αλαζονία. Ο Όμηρος δεν δημιουργεί δύο ίδιους κακούς. Ο Αντίνος εκπροσωπεί τη δύναμη και ο Ευρύμαχος εκπροσωπεί την ρητορική.
Και ίσως αυτός ο δεύτερος να είναι ακόμη πιο επικίνδυνος, γιατί ο άνθρωπος που ξέρει να χειρίζεται τον λόγο μπορεί πολλές φορές να κρύψει τις πραγματικές του προθέσεις. Ο ευρύμαχος δεν απαντά στην ουσία της προφητείας, δεν επιχειρεί να αποδείξει ότι ο Αληθέρσης έκανε λάθος, αντιθέτως στρέφεται εναντίον του ίδιου του Μάντη. Σχεδόν τον ειρωνεύεται. Του λέει με λίγα λόγια «Υπάρχουν τόσα πουλιά στον ουρανό, αν αρχίσουμε να τα θεωρούμε όλα σημάδια των θεών, δεν θα τελειώσουμε ποτέ». Αρκετά σύγχρονη ακούγεται αυτή η αντίδραση, Αντί να συζητήσει το επιχείρημα, επιτίθεται στον άνθρωπο που το διατύπωσε. Ο Όμηρος περιγράφει εδώ μία τακτική που παραμένει διαχρονική. Όταν κάποιος δεν μπορεί ή δεν θέλει να αντικρούσει μία προειδοποίηση, πολλές φορές προσπαθεί να γελιοποιήσει εκείνον που την εκφέρει. Ο ευρύμαχος συνεχίζει ακόμη πιο προκλητικά. Δηλώνει με βεβαιότητα ότι ο Οδυσσέας έχει χαθεί. Δεν υπάρχει πια καμία ελπίδα επιστροφής. Η υπόθεση πρέπει να θεωρείται λήξασα. Ας σταθούμε λίγο εδώ. Ο ευρύμαχος δεν γνωρίζει την αλήθεια. Ούτε ο Αληθέρσης διαθέτει ανθρώπινες αποδείξεις. Υπάρχει όμως μία σημαντική διαφορά. Ο Αληθέρσης στηρίζει τα λόγια του σε έναν θεϊκό ιονό, στους οποίους πίστευαν οι άνθρωποι τότε. Ο ευρύμαχος στηρίζεται μόνο στην υπερβολική αυτοπεποίθησή του. Και εδώ ο Όμηρος κάνει πάλι κάτι εξαιρετικό. Ο θεατής γνωρίζει ήδη ότι ο ευρύμαχος κάνει λάθος. Άρα κάθε νέα φράση του δεν ενισχύει τη θέση του. Αντιθέτως, αποκαλύπτει την τύφλωσή του. Αυτό ονομάζεται στη σύγχρονη αφηγηματολογία δραματική ηρωνία. Ο ήρωας πιστεύει κάτι. Το κοινό γνωρίζει ότι κάνει λάθος. Και κάθε λέξη που λέει τον οδηγεί πιο κοντά στην καταστροφή. Εδώ υπάρχει μία αφηγηματική λεπτομέρεια που εύκολα προσπερνάμε. Ο Όμηρος θα μπορούσε να είχε κάνει τους μνηστήρες απλώς κακούς. Θα ήταν πολύ εύκολο. Δεν το κάνει όμως. Τους κάνει ανθρώπους που αισθάνονται απόλυτα ασφαλείς. Και αυτό είναι πολύ πιο ενδιαφέρον. Γιατί? Επειδή ο πραγματικός κίνδυνος δεν είναι ο άνθρωπος που φοβάται. Είναι ο άνθρωπος που πιστεύει ότι δεν πρόκειται ποτέ να λογοδοτήσει. Ο Όμηρος μας δείχνει ότι η ύβρις δεν αρχίζει όταν κάποιος γίνεται βίαιος. Αρχίζει όταν σταματά να πιστεύει πως υπάρχουν όρια. Εκεί που όλοι περιμένουν ότι η συζήτηση θα συνεχιστεί γύρω από τον ιονό, ο ευρύμαχος κάνει κάτι απρόσμενο. Αλλάζει εντελώς θέμα. Δεν μιλά πλέον για τον Οδυσσέα. Δεν μιλά για τους αετούς, δεν μιλά για τον Δία, αλλά στρέφεται προς την Πηνελόπη και λέει περίπου το εξής. Για όλα φταίει εκείνη, ασφαλώς. Προσέξτε πόσο επιδέξια αλλάζει την πορεία της συζήτησης. Ο Όμηρος παρουσιάζει έναν άνθρωπο που γνωρίζει ότι δεν μπορεί να αντικρούσει το βασικό επιχείρημα. Γι' αυτό οδηγεί τη συζήτηση αλλού. Από τη θεϊκή δικαιοσύνη περνά στη συμπεριφορά μιας γυναίκας. Και τώρα αρχίζει μία από τις πιο διάσημες ιστορίες ολόκληρης της Οδύσσειας. Η ιστορία του Ιφαντού. Ο ευρύμαχος θυμίζει σε όλους όσα έχουν συμβεί τα τελευταία 3 χρόνια. Η Πηνελόπη δεν αρνήθηκε ευθέως να διαλέξει σύζυγο, διότι αυτό θα ήταν δύσκολο. Θα ερχόταν σε σύγκρουση με τα έθιμα της εποχής. Αντιθέτως, χρησιμοποίησε το μυαλό της. Είπε στους μνηστήρες «Θα παντρευτώ όταν τελειώσω να υφαίνω το σάβανο για τον πεθερό μου, τον Λαέρτη». Η πρόταση ακουγόταν λογική. Ο Λαέρτης ήταν ηλικιωμένος. Ήταν τιμή για μια νύφη να ετοιμάσει το σάβανο του πεθερού της. Κανείς δεν μπορούσε να διαμαρτυρηθεί. Έτσι, κάθε πρωί η Πηνελόπη καθόταν μπροστά στον αργαλιό και οι μνηστήρες την έβλεπαν να εργάζεται. Νόμιζαν ότι πλησίαζε η μέρα του γάμου. Όμως, κάθε βράδυ
Όταν όλοι κοιμούνται, η Πηνελόπη παίρνει το ίδιο ύφασμα και αρχίζει να το ξυλώνει. Δηλαδή, ό,τι δημιούργησε μέσα στη μέρα, το καταστρέφει μέσα στη νύχτα. Την επόμενη μέρα ξεκινά πάλι από την αρχή. Και αυτό συνεχίζεται. Μία μέρα, έναν μήνα, έναν χρόνο, 3 ολόκληρα χρόνια. Και εδώ αξίζει να σταματήσουμε. Όταν μιλάμε για την Οδύσσεια, όλοι θυμούνται την πανουργία του Οδυσσέα. Τον δούριο ύπο, τον Κύκλοπα, τις μεταμφιέσεις. Όμως ο Όμηρος μας δίνει διακριτικά και μια άλλη πληροφορία. Η Πηνελόπη σκέφτεται ακριβώς όπως σκέφτεται ο Οδυσσέας. Δεν νικά με τη δύναμη, νικά με την ευφυΐα. Οι δυο τους μοιάζουν πολύ περισσότερο από όσο φαίνεται με την πρώτη ματιά. Ίσως γι' αυτό ο ποιητής τους παρουσιάζει ως το ιδανικό ζευγάρι. Δεν τους ενώνει μόνο η αγάπη, τους ενώνει ένας κοινός τρόπος σκέψης. Και αυτό είναι πολύ πιο σπάνιο και πολύ πιο όμορφο, Όμως, δυστυχώς κανένα τέχνασμα ή ευτυχώς, κανένα τέχνασμα δεν κρατά για πάντα. Ο Ευρύμαχος αποκαλύπτει ότι μία από τις δούλες πρόδωσε την Πηνελόπη. Οι μνηστήρες την παρακολούθησαν και ανακάλυψαν τι έκανε κάθε βράδυ και την ανάγκασαν να ολοκληρώσει το ύφασμα. Η στιγμή αυτή είναι βαθιά συμβολική. Η Πηνελόπη δεν προδίδεται από έναν εχθρό, προδίδεται από έναν άνθρωπο του ίδιου της του οίκου. Ο Όμηρος γνωρίζει καλά ότι οι μεγαλύτεροι κίνδυνοι δεν έρχονται πάντοτε απ' έξω. Πολλές φορές γεννιούνται μέσα στο ίδιο μας το σπίτι. Ας προσέξουμε κάτι που δύσκολα αναφέρεται στα σχολικά βιβλία. Στην Οδύσσεια η εξυπνάδα δεν ανήκει αποκλειστικά στους άνδρες. Η Αθηνά σώζει με τη σοφία της. Η Πηνελόπη αντιστέκεται με την ευφυΐα της. Ο Οδυσσέας επιβιώνει με την πανουργία του. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Όμηρος χρησιμοποιεί διαφορετικούς χαρακτήρες για να δείξει την ίδια αρετή, την ικανότητα να βρίσκεις λύση όταν η ομή δύναμη δεν αρκεί. Και ίσως εδώ κρύβεται ένα από τα πιο σύγχρονα μηνύματα του έπους. Η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται πάντα στο ξύφος, πολύ συχνά βρίσκεται στο μυαλό. Η αφήγηση επιστρέφει ξανά στον Τηλέμαχο. Μέχρι πριν από λίγο ο Τηλέμαχος άκουγε και τώρα είναι η σειρά του να απαντήσει. Και εδώ ο Όμηρος μας κάνει να προσέξουμε κάτι εντυπωσιακό. Ο νεαρός που στην αρχή της συνέλευσης έκλαιγε μπροστά στο λαό, τώρα μιλά με σταθερή φωνή. Αυτό δεν σημαίνει ότι ξαφνικά έπαψε να πονά, σημαίνει ότι ο πόνος δεν τον παραλύει πλέον. Και αυτή είναι μία από τις ωραιότερες μορφές γενναιότητας, σωστά? Δεν είναι γενναίος όποιος δεν φοβάται. Γενναίος είναι εκείνος που παρά τον φόβο και την αβεβαιότητα συνεχίζει να κάνει το σωστό. Ο Όμηρος δεν δημιουργεί έναν υπερήρωα. Δημιουργεί έναν νέο άνθρωπο που οριμάζει σιγά σιγά μπροστά στα μάτια μας. Ο Τηλέμαχος δεν υπερασπίζεται μόνο τη μητέρα του. Υπερασπίζεται την τιμή ολόκληρου του οίκου. Λέει περίπου το εξής. Εγώ δεν μπορώ να αναγκάσω τη μητέρα μου να παντρευτεί κάποιον που δεν θέλει. Αν εκείνη αποφασίσει να φύγει, υπάρχει ο πατέρας της, ο Ικάριος. Εκείνος θα οργανώσει τον γάμο όπως προστάζει το έθιμο. Είναι μια απάντηση γεμάτη μέτρο. Δεν προσπαθεί να επιβάλλει τη θέλησή του στην Πηνελόπη. Δεν τη μεταχειρίζεται σαν να είναι ένα αντικείμενο. Αναγνωρίζει ότι υπάρχει μια νόμιμη διαδικασία. Αυτό είναι ένα από τα χαρακτηριστικά του ομηρικού κόσμου. Οι άνθρωποι μπορεί να συγκρούονται, όμως υπάρχει πάντα μία επίκληση στη θεσμική και ηθική τάξη που θεωρείται ότι προστατεύεται από τους θεούς. Εδώ αξίζει να κάνουμε ακόμη μία μικρή στάση για να εξηγήσουμε το εξής. Στα νέα ελληνικά όταν λέμε σπίτι, συνήθως εννοούμε ένα κτίριο.
Για τον Όμηρο όμως, ο οίκος είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο. Είναι το σπίτι, είναι η οικογένεια, είναι η γη, είναι τα κοπάδια, είναι οι υπηρέτες, είναι οι πρόγονοι και φυσικά είναι ακόμη και οι απόγονοι που δεν έχουν γεννηθεί. Όταν λοιπόν οι μνηστήρες λαιλατούν τον οίκο του Οδυσσέα, δεν τρώνε απλώς τα πρόβατά του. Καταστρέφουν τη συνέχεια μιας ολόκληρης γενιάς. Και αυτή η ιδέα έχει τεράστια σημασία σε όλη την Οδύσσεια. Ο Οδυσσέας δεν παλεύει μόνο για να ξαναδεί τη γυναίκα και τον γιο του. Παλεύει για να ξαναστήσει τον κόσμο που άφησε πίσω του. Και τότε ο Τηλέμαχος λέει κάτι που ευνηδιάζει τους πάντες. Ανακοινώνει ότι σκοπεύει να φύγει από την Ιθάκη. Θα ταξιδέψει στην Πύλο και ύστερα στη Σπάρτη. Θα αναζητήσει ανθρώπους που γνώρισαν τον πατέρα του και θα μάθει αν ζει ή, αν έχει πεθάνει, θα επιστρέψει για να του αποδώσει τις πρέπουσες τιμές. Για πρώτη φορά στην Οδύσσεια, ο ίδιος ο Τηλέμαχος αναλαμβάνει μία αποστολή. Δεν περιμένει πια να έρθουν οι ειδήσεις, αλλά πηγαίνει να τις αναζητήσει ο ίδιος. Εδώ ο Όμηρος παίζει με ένα πολύ όμορφο συμβολισμό. Ο Οδυσσέας ταξιδεύει για να επιστρέψει στην πατρίδα του. Ο Τηλέμαχος από την άλλη ταξιδεύει για να βρει τον πατέρα του. Οι πορείες τους είναι αντίθετες και όμως υπηρετούν τον ίδιο σκοπό, να ξαναενωθεί η οικογένεια. Θα μπορούσαμε να το φανταστούμε σαν δύο ανθρώπους που ξεκινούν από διαφορετικά σημεία ενός τεράστιου χάρτη. Ο ένας κινείται προς την Ιθάκη και ο άλλος φεύγει από την Ιθάκη. Ο θεατής γνωρίζει ότι κάποια στιγμή οι δρόμοι τους θα συναντηθούν και μόνο αυτή η προσδοκία δημιουργεί στον ακροατή ένταση. Στη λογοτεχνία υπάρχει ένα μοτίβο που εμφανίζεται ξανά και ξανά. Ο ήρωας εγκαταλείπει το ασφαλές περιβάλλον του, ταξιδεύει, δοκιμάζεται και στο τέλος επιστρέφει διαφορετικός. Ο Όμηρος χρησιμοποιεί αυτό το μοτίβο σχεδόν 3.000 χρόνια πριν αυτό το μοτίβο αποκτήσει όνομα. Ο Τηλέμαχος δεν πρόκειται να βρει απλώς πληροφορίες, θα γνωρίσει βασιλιάδες. Θα ακούσει ιστορίες για τον πατέρα του. Θα μάθει πώς σκέφτεται ένας ηγεμόνας. Θα αποκτήσει εμπειρίες που δεν μπορούσε να αποκτήσει μένοντας μέσα στο παλάτι. Με άλλα λόγια, το ταξίδι του είναι ένα σχολείο ζωής. Ο Όμηρος δεν μας το υπενθυμίζει συνεχώς, γιατί δεν χρειάζεται. Όμως πίσω από κάθε βήμα του Τηλέμαχου βρίσκεται η θεά Αθηνά. Δεν του λύνει όλα τα προβλήματα, δεν κάνει εκείνη τις επιλογές αντί για αυτόν, του ανοίγει όμως τον δρόμο. Και εδώ βρίσκεται μία εξαιρετική, μία από τις πιο όμορφες ιδέες της Οδύσσειας. Οι θεοί βοηθούν. Δεν αντικαθιστούν όμως την ανθρώπινη προσπάθεια. Ο Τηλέμαχος πρέπει να σηκωθεί. Πρέπει να μιλήσει. Πρέπει να ζητήσει πλοίο. Πρέπει να πείσει και να βρει συμμάχους. Πρέπει να ταξιδέψει. Η Αθηνά δεν κάνει τίποτε από αυτά στη θέση του. Τον βοηθά μόνο να γίνει ο άνθρωπος που μπορεί να τα κάνει όλα μόνος του. Θα ήθελα να προσέξεις κάτι που συνήθως περνά απαρατήρητο. Στις περισσότερες ιστορίες η δράση αρχίζει αμέσως. Στην Οδύσσεια όχι. Ο Όμηρος αφιερώνει σχεδόν 4 ολόκληρες ραψοδίες πριν εμφανίσει ουσιαστικά τον κεντρικό του ήρωα. Γιατί? Επειδή θέλει να μας κάνει να καταλάβουμε ότι η επιστροφή του Οδυσσέα δεν είναι απλώς η επιστροφή ενός ανθρώπου, είναι η επιστροφή της τάξης, η επιστροφή της δικαιοσύνης και της νόμιμης εξουσίας σε έναν κόσμο που έχει μάθει να ζει χωρίς αυτές. Όσο περισσότερο καθυστερεί η εμφάνισή του, τόσο μεγαλύτερη γίνεται η ανάγκη να επιστρέψει. Αυτό δεν είναι καθυστέρηση της πλοκής, είναι αφηγηματική ιδιοφυΐα. Η συνέλευση διαλύεται. Οι μνηστήρες επιστρέφουν στο παλάτι, πεπισμένοι ότι έχουν επικρατήσει.
και εμείς θα δούμε τι πραγματικά έγινε στη συνέχεια στο επόμενο podcast. Αν σου φάνηκαν ενδιαφέροντα όλα όσα άκουσες, άφησέ μου ένα σχόλιο, πάτησε και ένα like και θα τα πούμε πολύ πολύ σύντομα.